Τα προγράμματα ανάπτυξης της υπαίθρου έχουν χρησιμοποιηθεί και στην Ελλάδα ως ένα πολύτιμο μέσο για να διατηρηθεί το εισόδημα των αγροτών, έτσι ώστε αυτοί να μπορούν να μας προσφέρουν όχι μόνο τρόφιμα, αλλά και να διαχειρίζονται την ύπαιθρο και το περιβάλλον. Εδώ στη Λέσβο, για παράδειγμα, που σε ένα μεγάλο κομμάτι του νησιού έχουμε ιδιαίτερες εδαφοκλιματικές συνθήκες, χωρίς την ύπαρξη αυτών των προγραμμάτων ανάπτυξης της υπαίθρου, θα ήταν δύσκολο για πολλούς από τους αγρότες να συνεχίσουν να παραμείνουν αγρότες και να διαχειρίζονται τη γη. Και αυτό μπορεί να έχει αρνητικές επιπτώσεις στο περιβάλλον και στα πολιτισμικά τοπία, όπως αυτό το υπέροχο αγροδασικό παραδοσιακό τοπίο που βλέπετε πίσω μου. Τα τοπία αυτά βοηθούν και στην προσέλκυση τουριστών στην ύπαιθρο. Εκτός από αυτό όμως, όλα τα αγροδασικά συστήματα αποτελούν θαυμάσιους βιότοπους για την άγρια ζωή. Εκτός από αυτό, τα αγροδασικά συστήματα είναι ιδιαίτερα πολύτιμα για τη διατήρηση του εδάφους. Οι ρίζες βοηθούν στο να κρατηθεί το έδαφος και να μειωθούν σημαντικά τα φαινόμενα διάβρωσης, κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερα σημαντικό κυρίως σε αυτές τις ξηροθερμικές συνθήκες. Η οικογένειά μου από χρόνια είναι σε αυτή τη δουλειά, σε αυτό το επάγγελμα. Με αυτό ξεκινήσαμε. Και εντάξει, δεν πιστεύω ότι είναι κάποιο εύκολο επάγγελμα. Είναι δύσκολο, πολύ δύσκολο είναι. Οι βελανιδίες μας βοηθάνε, καταρχήν είναι ένα δέντρο που κάνει καρπό, που τον οποίο τον τρώνε τα πρόβατα. Και είναι μια πολύ καλή τροφή, πιο καλή και από τη ζωοτροφή. Και το άλλο είναι ότι καταρχήν έχει ίσιο το χωράφι μέσα. Είναι καλό να υπάρχουν τέτοια δέντρα μέσα σε ένα χωράφι, ας το πούμε. Το τοπίο χωρίς τα δέντρα για μένα δεν ήταν καλό. Οι επιδοτήσεις μας έχουν βοηθήσει ώστε να προστατευτούν οι δουλειές στο χωριό και στο περιβάλλον φυσικά.